Γεια σας! Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω προϊόντα τα οποία δεν μου αρέσουν, έχουν απογοητεύσει λίγο, είναι δηλαδή τσάμπα τα λεφτά τους και είναι λίγο σπάνιο αυτό για μένα, γιατί όταν αγοράζω ένα προϊόν κάνω την έρευνά μου ή πηγαίνω συστημένη σε αυτό. Τα συγκεκριμένα τουλάχιστον σε μένα δεν έχουν δουλέψει και όσες έχετε το ίδιο γούστο με μένα μπορείτε να έχετε λίγο το νου σας με αυτά τα προϊόντα. Θα περάσω κατευθείαν να σας τα δείξω για να σας πω για ποιο λόγο δεν μου αρέσει το καθένα και εννοείται πως θέλω κάτω στα σχόλια να μου πείτε προϊόντα τα οποία εσείς έχετε αγοράσει και δεν σας άρεσαν, έτσι ώστε να έχουμε μία ιδέα γύρω από αυτά. Θα ξεκινήσω πρώτα με το πιο αστείο προϊόν και θα σας εξηγήσω το λόγο που το θεωρώ αστείο. Είναι κρέμα με κερατίνη για τα μαλλιά από την Gliss Schwarzkopf, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, δεν ξέρω καν πώς το έχω χρησιμοποιήσει τόσο. Το είχα πάρει την περίοδο που ήθελα να μακρύνω τα μαλλιά μου, οπότε έψαχνα πράγματα που βοηθάνε και κερατίνη. Βοηθάει το μαλλί. Λοιπόν, βγαίνει κάπως έτσι και μπορείτε να το καταλάβετε και από το μπουκαλάκι, φαίνεται να έχει πολύ έντονη λάμψη. Δηλαδή, αν τότε γνώριζα το highlighter, θα νόμιζα ότι αυτό είναι highlighter για το πρόσωπο, δείτε. Όταν απλώνεται. Δεν ξέρω αν έχει υγρή κερατίνη και αν όντως τρέφει την τρίχα. Σταμάτησα να το χρησιμοποιώ όταν είδα ότι αυτό το χρώμα ξεβάφει. Το βάζετε μαλλιά, νομίζω ότι τα κάνει λίγο σαν να έχεις χρησιμοποιήσει αφρό, οπότε σαν να τα κοκαλώνει γλυκουλάκι, αν θυμάμαι καλά. Αυτό που με ενόχλησε όμως πάρα πολύ είναι ότι σε κάποια φάση βλέπω, επειδή ήταν χειμώνας, βλέπω στο μπουφάν μου κάποια σημάδια glitter εδώ πέρα πίσω στην κουκούλα. Και δεν καταλάβαινα από τι είναι. Και ήταν το χρώμα αυτού. Δηλαδή, αν ακουμπήσει ύφασμα, θα πάει και θα το φτιάξει, και θα πάει και θα του αφήσει το σημάδι του. Αυτό νομίζω ότι είναι αρκετά μεγάλο αρνητικό. Μεγάλη διαφορά στα μαλλιά μου δεν είδα. Σταμάτησα να το χρησιμοποιώ από τη στιγμή που κατάλαβα ότι αφήνει στάμπες στα ρούχα και μάλιστα δεν βγαίνουν αυτές οι στάμπες. Δηλαδή, το μπουφάνο μου έχει μείνει με όλη την λωρίδα που ακουμπάει το σβέρκο με glitter. Επόμενα προϊόντα που έχω να σας δείξω είναι από την εταιρεία Beauty Line. Έχω πάρει 3 γιατί νόμιζα ότι πραγματικά θα είναι τέλεια και ήθελα πολλά χρώματα. Καλά που δεν πήρα όλη τη σειρά. Είναι χρωματιστά υγρά eyeliner. Το θέμα μου με αυτά είναι ότι δεν έχουν συνέπεια στο χρώμα. Δηλαδή, σε μερικά σημεία θα πέσει το προϊόν όσο το τραβάσει ή μπορεί και να ξαναπροσθέσεις προϊόν επάνω, δεν θα βγει το ίδιο χρώμα και αν πας να βάλεις κι άλλη στρώση από πάνω θα κοκαλώσει, θα πετρώσει και θα βγαίνει σε κομματάκια. Τώρα που αρχίζουν να σταγνώνουν είναι σαν να μπαίνει μέσα στις γραμμές, ας πούμε εδώ πέρα του χεριού μου, αντίστοιχα στο μάτι, και να εξαφανίζεται η ένταση του χρώματος και να κάνει αυτό τα patches, να κάνει μπαλώματα. Συγκεκριμένα τα έχω αρκετό καιρό και από την αρχή ήταν αυτή η απόδοσή τους. Δεν τα χρησιμοποίησα πάρα πολύ, δηλαδή δεν τα χάρηκα. Είναι τσάβα προϊόντα τα οποία πήρα απλά γιατί νόμιζα ότι θα είναι τέλεια, αλλά είναι... Ωραία, αυτό δεν το θυμόμουν και όλες αφήνουν και στάμπα και με πολύ τρίψιμο και δεν βγαίνει. Επόμενο προϊόν είναι από την Essence. Είναι από κάποια συλλεκτική συλλογή, δηλαδή δεν είναι στη μόνιμη σειρά τους. Παρ' όλα αυτά, συχνά πυκνά βγάζουν highlighter σε stick μορφή. Συγκεκριμένα τώρα δείτε τι ωραίο χρώμα που έχει. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Όταν όμως πας να το βάλεις πάνω από το foundation, το οποίο είναι κρεμόδες, κάνει μπαλώματα. Πας να το βάλεις πάνω από πούδρα, κάνει μπαλώματα. Επίσης, αν πας πάρα πολύ να το ταμπονάρεις, εξαφανίζεται. Δεν υπάρχει λάμψη, αφήνει λίγο glitter. Εγώ δεν το χάρηκα, δεν το φόρεσα καθόλου σχεδόν. Το έβαλα 2 φορές max και μετάνιωσα τη στιγμή που το έβαλα. Λοιπόν, ξαναπάμε στα μαλλιά και θα σας δείξω ένα dry shampoo, το οποίο λέγεται Enliven. Να, να σας το πάω λίγο ανάποδα. Το αγαπημένο μου dry shampoo είναι από την Batiste, όπου είναι και με το μπλε, δεν το αλλάζω με τίποτα. Τη μέρα όμως που πήγαμε στο Galerie de Beauté, μας πρότεινε η κοπέλα το συγκεκριμένο και λέμε γιατί δεν το πάρουμε, το πήραμε. Στις πρώτες χρήσεις μου άρεσε τόσο πολύ που πραγματικά σας το είχα δείξει στο Instagram σαν πολύ αγαπημένο εκείνης της περίοδου, αλλά το έχω χρησιμοποιήσει 2 φορές
Και ύστερα μύριζε και πάρα πολύ ωραία, οπότε γι' αυτό ίσως το έχω ξεχωρίσει τόσο. Και μετά άρχισε να βγάζει υγρό. Δηλαδή, το πατούσα και άρχισε να βγάζει νερά. Το είχα αφήσει στο σιρτάρι έτσι, είχε γεμίσει από κάτω με νερά. Δεν ξέρω αν είχε θέμα η συγκεκριμένη συσκευασία, η συγκεκριμένη σειρά ή γενικά τα dry shampoo της εταιρείας. Απλά δεν το χάρηκα και αμέσως απογοητεύτηκα μαζί του. Τη δουλειά που έπρεπε να κάνει, δηλαδή να απορροφήσει τη λιπαρότητα και αυτό, το έκανε. Όχι τόσο καλά όσο το dry shampoo της Batiste, τουλάχιστον αυτό που χρησιμοποιώ εγώ μου αρέσει πάρα πολύ. Οπότε έμεινα με μια άσχημη ανάμνηση από αυτό και δεν νομίζω ότι θα το ξαναγοράσω. Αλλά μου άρεσε πάρα πολύ το αρώμα του. Το επόμενο που έχω να σας δείξω είναι μάσκαρα από τη MAC. Λέγεται False Lashes. Είναι στην απόχρωση brown και έχει αυτό το βουρτσάκι το οποίο είναι τρίχινο, αρκετά μεγάλο και μυτερό στην άκρη. Σου λέει ότι κάνει False Lashes, λογικά εφέ. Δεν κάνει τίποτα τέτοιο. Μπορεί, αν το πουλούσανε σαν χτένα βλεφαρίδων, να έχει πιάσει. Γιατί αυτό που κάνει είναι να χτενίζει τις βλεφαρίδες σου. Δηλαδή, έχεις 10 βλεφαρίδες, θα τις κάνει να φαίνονται 10. Θα τις κάνει μία, θα τις δώσει λίγο χρώμα, συγκεκριμένα αυτό το καφέ, γιατί είναι καφέ. Δεν τις δίνει όγκο, δεν τις κάνει πιο μακριές, ούτε πιο πυκνές, απλά τις ξεχωρίζει και τους δίνει λίγο χρώμα. Όχι. Μπορείς να βρεις καλύτερη μάσκαρα στην Essence και δεν ξέρω αν θέλει καμία το εφέ αυτό, δηλαδή να βλέπει ο άλλος πόσες βλεφαρίδες ακριβώς έχεις. Δεν ξέρω. Επόμενο που έχω να σας δείξω είναι από την Uma Cosmetics, την οποία βρίσκουμε στα Dust & Cream και είναι μία παλετίτσα με κορέκτορες. Είναι δηλαδή διορθωτικά concealers, έτσι ώστε με το πράσινο πας και εξουδετερώνεις κόκκινα, σπυράκια, σημάδια. Με αυτό πιθανόν δίνεις φως. Αυτό είναι ένα highlighter και το συγκεκριμένο λογικά είναι για, τι λέει, για cover up. Και με αυτό καλύπτεις, λέει. Είναι και τα 4 κρεμόδι, δεν μ' άρεσαν καθόλου. Βλέπετε ότι έχω χρησιμοποιήσει λίγο πιο έντονα αυτά τα πάνω, τα κάτω, δεν τα έχω αγγίξει καν. Νομίζω ότι τζάμπα το βάζεις στο πρόσωπο, καλύτερα να έβαζες για παράδειγμα παραπάνω foundation έτσι ώστε να καλύψει το σπυράκι από το να βάλεις αυτό όπου θα είναι λιπαρό με την κίνηση αυτή που κάνεις για να το απλώσεις και να το κάνεις ένα με την επιδερμίδα, αυτό εξαφανίζεται. Δεν μου πολύ αρέσουν αυτά τα concealers, νομίζω ότι το συγκεκριμένο είναι απλά αποτυχία γιατί ούτε θα σου καλύψει, ούτε θα σου κάνει και θα σου αλλοιώσει και την βάση σου, δηλαδή ό,τι προϊόν βάλεις από πάνω δεν θα κάτσει εξίσου καλά. Το τελευταίο λοιπόν προϊόν που έχω να σας δείξω είναι λάκκι για τα μαλλιά και δεν ξέρω, περισσότερο την έχω πατήσει από ό,τι βλέπω στα μαλλιά. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό, μάλλον είμαι λίγο άσχετη. Σας την έχω δείξει στα αγαπημένα του μήνα ως προϊόν αποτυχία, δηλαδή είχα κάνει αγαπημένα και ένα αποτυχία, ξέρετε. Είναι η λάκ από την Elnet, η συγκεκριμένη με τη μόβ λωρίδα και το μαύρο καπάκι. Στη στιγμή που την πήρα τη χρησιμοποίησα 2 φορές, όλο και όλο, και μετά κατάλαβα ότι αυτή ευθύνεται στο ότι τα μαλλιά μου λαδώνουν πιο γρήγορα, πέφτουνε και δεν αποκτάνε όγκο και μοιάζουν πραγματικά ακόμη και εδώ κάτω, άντε που στη ρίζα αλλιώς εκεί λαδώνουν, μοιάζανε και εδώ κάτω λαδωμένα. Όχι. Είναι η λάκ που έχω στο ντουλάπι, γεμάτη όπως την πήρα, στην έδειξα σε εκείνο το βίντεο και πραγματικά δεν την έχω ακουμπήσει από τότε, μόνο που την έβγαλα για τη μετακόμιση και για αυτό το βίντεο. Δεν ξέρω τι θα την κάνω. Μυρίζει και άσχημα, οπότε δεν θες να κυκλοφορείς με ένα μαλλί που μυρίζει άσχημα. Εδώ κάπου τελείωσαν τα προϊόντα που είχα να σας δείξω και να σας πω τα θέματα που είχαμε αυτά. Θέλω οπωσδήποτε κάτω στα σχόλια να ακούσω δικά σας προϊόντα ή αν έχετε διαφορετική άποψη για κάποια από αυτά που έχω που σας έδειξα και αν εγώ δεν έχω βρει το σωστό τρόπο να τα χρησιμοποιώ, οπότε ό,τι μπορείτε να πείτε για τα συγκεκριμένα ή για άλλα που πρέπει να αποφύγουμε θα τα περιμένω κάτω στα σχόλια. Θα τα πούμε λοιπόν στο επόμενο βίντεο και σας φιλώ. Bye!